Γεια σας και καλώς ήρθατε σε ένα ακόμη tutorial της Αγγελάκη Ορονάκη. Και σε αυτό το βίντεο θα ασχοληθούμε με την καρδούλα. Πρόκειται για το δεύτερο μέρος του φιλέ. Όπως έχω ήδη πει, επειδή είναι πολύ μεγάλο βίντεο, θα κάνουμε διάφορα κομμάτια. Αυτό είναι το δεύτερο μέρος. Το tutorial αυτό το έχω υποσχεθεί από τότε που έκανα τα βίντεο για φιλέ με 3 και 4 ποδαράκια. Δεν είναι δύσκολο και είναι για όλα τα επίπεδα, από αρχάριες οι οποίες μαθαίνουν τώρα να μετρούν έως τις προχωρημένες, οι οποίες μπορεί να θέλουν μια ιδέα για κάποιο διαφορετικό πλεκτό. Μπορείτε να τα βάλετε το ένα δίπλα στο άλλο, αλλά μπορείτε να τα ενώσετε χρησιμοποιώντας για κάποιο κομμάτι υφάσματος και να κάνετε ένα μικρό τραπεζομάντιλο για το τραπεζάκι σας, είτε για καφέ είτε για τσάι. Έχω κάνει τα 5 κενά τετραγωνάκια. Τώρα έχω να κάνω 1, 2, 3 γεμάτα τετραγωνάκια. Γι' αυτό λοιπόν έχω το πρώτο μου ποδαράκι εδώ, θα κάνω άλλα 2 ποδαράκια μέσα στο τετραγωνάκι και το τρίτο μου θα το δουλέψω εδώ στο ποδαράκι αυτό εδώ. Στη συνέχεια θα κάνω ένα ποδαράκι πάνω στο κάθε ποδαράκι από αυτά τα υπόλοιπα 3 της προηγούμενης σειράς μου. 2, 3, 4 και θα κάνω ακόμη ένα, θα γεμίσω ακόμη ένα τετραγωνάκι εδώ όπως είπαμε, γιατί πρέπει να έχουμε 3 γεμάτα τετραγωνάκια εδώ. Έχω το ένα ποδαράκι μου εδώ, θα κάνω 2 ποδαράκια μέσα, 1 και 1, 2 και το τρίτο μου θα το κάνω πατώντας εδώ σε αυτό το ποδαράκι και θα κάνω τα υπόλοιπα 5 τετραγωνάκια της σειράς κάνοντας 2 λυσιδίτσες όπως και κάνουμε συνήθως και αφήνουμε 2 εδώ, κάνουμε ένα ποδαράκι στην επόμενη. Θα τελειώσω τα ποδαράκια μου αυτά και τα ξαναλέμε. Φτάσει στο τελευταίο μου τετραγωνάκι της σειράς αυτής, 2 λυσιδίτσες και αφήνω 2 λυσίδίτσες εδώ και κάνω ένα ποδαράκι στην τρίτη λυσίδίτσα από τις 5 που έχω κάνει στην προηγούμενη σειρά μου. Και για να συνεχίσω, αυτή είναι, είπαμε, 1, 2, η τέταρτη σειρά, πάμε στην 5η σειρά εδώ. Εδώ έχουμε 1, 2, 3, 4, η 5η. Εδώ έχουμε να κάνουμε 1, 2, 3, 4 τετραγωνάκια κενά από αυτή την πλευρά και 4 από αυτή την πλευρά. Και εδώ μέσα έχουμε να κάνουμε 1, 2, 3, 4, 5 τετραγωνάκια γεμάτα. Γι' αυτό λοιπόν κάνω 5 λυσιδίτσες για να κάνω το κενό μου τετραγωνάκι. Γυρνώ και πατώ εδώ μέσα, εδώ αφού αφήνω 2 αλυσιδίτσες, συμπίπτει όμως με το ποδαράκι της προηγούμενης σειράς, πατώ στο ποδαράκι της προηγούμενης σειράς. Θα κάνω λοιπόν τα 4 ποδαράκια μου και τα ξαναλέμε. Έχω κάνει τα 4 κενά τετραγωνάκια μου, τώρα θα πάω να κάνω το 1, 2, 3, 4, 5 γεμάτα τετραγωνάκια. Για να κάνω λοιπόν τα γεμάτα τετραγωνάκια μου, έχω εδώ το ένα ποδαράκι μου, θα κάνω 2 ποδαράκια μέσα στο κενό τετραγωνάκι, 1 και 1, 2. Ακούγονται και οι καμπάνες γιατί πλησιάζει μάλλον η κηδεία του Πάπα Φραντσέσκο, και όπως αντιλαμβάνεστε η πόλη της Ρώμης στην οποία βρίσκομαι, και εκτός από το ότι είναι και έτος τζουμπιλέου φέτος, έχουμε και
την κηδεία του Πάπα, άρα έχει αυξημένη κίνηση. Θα ακούτε, και αν ακούτε κάποιους ήχους στο background, εκτός από τα πουλάκια, υπάρχει και αυτός ο λόγος. Λοιπόν, και συνεχίζουμε. Κάνω λοιπόν το τέταρτο ποδαράκι εδώ, πάνω στο ποδαράκι της προηγούμενης σειράς, και εδώ θα κάνω ένα ποδαράκι πάνω στο κάθε ποδαράκι της προηγούμενης σειράς, και μόλις τα κάνω τα ξαναλέμε. Κάνει και τα ποδαράκια εδώ που έπρεπε να κάνω. Θα κάνω τώρα εδώ ένα γεμάτο ποδαράκι, έχω ένα ποδαράκι εδώ, θα κάνω λοιπόν δύο ποδαράκια μέσα στο τετράγωνο το κενό και το δεύτερο μου εδώ, και ένα ποδαράκι πάνω εδώ, ένα ποδαράκι εδώ πάνω στο ποδαράκι της προηγούμενης σειράς, και θα κάνω τα υπόλοιπα 4 κενά τετραγωνάκια όπως κάνουμε πάντα, 2 αλυσιδίτσες, αφήνω 2 σειρές και πάω στην επόμενη και κάνω ένα ποδαράκι, και τα ξαναλέμε μόλις τα κάνω και τα 4. Έχω κάνει λοιπόν και τα τετραγωνάκια μου, είμαι στο τελευταίο, έχω κάνει 2 αλυσιδίτσες, αφήνω 2 αλυσιδίτσες εδώ, και στην τρίτη από τις 5 που είχα κάνει στην προηγούμενη σειρά κάνω ένα ποδαράκι για να συνεχίσω στην επόμενη σειρά. Κάνω 5 αλυσιδίτσες και γυρνώ, γιατί κάνω τις 5 αλυσιδίτσες, κάνω τις 5 αλυσιδίτσες μου, γιατί είναι το ποδαράκι 3 αλυσιδίτσες συν 2 που πρέπει να αφήσω εδώ κενό για να κάνω το τετραγωνάκι μου που είναι κενό. Αφήνω λοιπόν 2 αλυσιδίτσες εδώ, κάνω ένα ποδαράκι στην επόμενη που συμπίπτει με το ποδαράκι της προηγούμενης σειράς. Εδώ λοιπόν είναι εύκολο να το δείτε και πάνω εδώ στο εργόχειρο που δουλεύετε, επειδή εδώ αυξάνουμε, θα πρέπει να κάνουμε εδώ ένα γεμάτο τετραγωνάκι, αλλά πρέπει να κάνω 1, 2, 3 κενά τετραγωνάκια από εδώ, και 1, 2, 3 κενά τετραγωνάκια εδώ, για να γεμίσω τα επόμενα 2 αυτά. Είναι δηλαδή εύκολο να το βρείτε και μόνοι σας, το βλέπετε όμως και εδώ. Θα πρέπει να κάνουμε τα 3 και ένα τετραγωνάκια, να γεμίσουμε και να κάνουμε άλλα 3 τετραγωνάκια. Λοιπόν, 2 αλυσιδίτσες, αφήνω 2, ένα ποδαράκι, και το τρίτο και ένα τετραγωνάκι, 2 αλυσιδίτσες, αφήνω 2 και κάνω ένα ποδαράκι. Τώρα γεμίζουμε αυτό το τετραγωνάκι, έχω αυτό το ποδαράκι, θα κάνω 2 ποδαράκια μέσα εδώ, 1, 2, και το τρίτο μου θα το κάνω εδώ στο ποδαράκι εδώ. Τώρα από εδώ και πέρα θα κάνω από ένα ποδαράκι στο κάθε ποδαράκι από τα υπόλοιπα, και μόλις το κάνω ξαναλέμε. Έχω κάνει λοιπόν ένα ποδαράκι στο κάθε ένα ποδαράκι που είχαμε από την προηγούμενη σειρά. Θα γεμίσω αυτό το τετραγωνάκι, έχουμε ένα ποδαράκι εδώ, θα κάνω 2 μέσα στο κενό τετραγωνάκι, 1 και 1, 2, και το τρίτο θα το κάνω εδώ πάνω σε αυτό το ποδαράκι της προηγούμενης σειράς. Τώρα έχω να κάνω άλλα 3 κενά ποδαράκια, κάνοντας 2 αλυσιδίτσες, αφήνοντας 2 και ένα ποδαράκι στην επόμενη. Μόλις τελειώσω τα ξαναλέμε. Έχω κάνει λοιπόν όλα σχεδόν τα κενά τετραγωνάκια, έχω κάνει 2 αλυσιδίτσες, αφήνω 2, και στην τρίτη αλυσιδίτσα από τις 5 που είχαμε κάνει στην αρχή της προηγούμενης σειράς θα κάνω ένα ποδαράκι. Τώρα θα κάνω 5 αλυσιδίτσες, γιατί πρέπει να κάνω το κενό τετραγωνάκι εδώ στην αρχή.
Θα αφήσω λοιπόν 2, θα κάνω ένα ποδαράκι που ευτυχώς συμπίπτει με το ποδαράκι της προηγούμενης σειράς. Εδώ είναι εύκολο να το δείτε και μόνοι σας, θα το δείτε και εδώ βέβαια. Εδώ έχουμε 2 κενά ποδαράκια, όπως και στην επόμενη σειρά έχουμε 2 κενά ποδαράκια, και εδώ 2 κενά ποδαράκια, και όλα τα υπόλοιπα θα είναι γεμάτα ποδαράκια. Δηλαδή θα κάνω 2 λυσίδες για να κάνω το δεύτερο κενό τετραγωνάκι που πρέπει να κάνω εδώ, και θα γεμίσω το επόμενο. Δηλαδή θα κάνω, έχω ένα ποδαράκι εδώ, θα κάνω 2 ποδαράκια μέσα, 1 και ένα 2, και το τέταρτο, επειδή δουλεύουμε 4 ποδαράκια όπως έχουμε πει σε κάθε τετραγωνάκι, θα το κάνω εδώ πάνω. Τώρα από εδώ και πέρα θα κάνω ένα ποδαράκι πάνω σε κάθε ένα ποδαράκι από αυτά εδώ, και θα γεμίσω το επόμενο. Θα κάνω αυτά τα ποδαράκια, θα κάνω δηλαδή ένα ποδαράκι πάνω στο κάθε ποδαράκι αυτής της σειράς, και μόλις φτάσω εδώ για να γεμίσουμε το κενό τετραγωνάκι, τα ξαναλέμε. Έχω κάνει λοιπόν ένα ποδαράκι στο κάθε ποδαράκι της προηγούμενης σειράς. Θα γεμίσω εδώ αυτό το τετράγωνο. Έχω το ένα ποδαράκι εδώ, θα κάνω 2 ποδαράκια εδώ μέσα στο κενό τετράγωνο, 1 και 1, 2, και επειδή επαναλαμβάνω δουλεύουμε με 4 ποδαράκια, έχουμε κάνει 1, 2, 3 και το τέταρτο εδώ. Τώρα μου μένουν 2 κενά τετραγωνάκια, και θα κάνω 2 λυσίδες λοιπόν, αφήνω 2, λυσιδίτσες, αφήνω 2 και πάω εδώ στην τρίτη αλυσιδίτσα που είχα κάνει στην προηγούμενη σειρά από τις 5, και κάνω ένα ποδαράκι. Λοιπόν, τώρα η επόμενη σειρά είναι η επανάληψη αυτής της σειράς, δηλαδή κάνουμε 5 λυσιδίτσες, γυρνούμε και κάνουμε, αφήνουμε εδώ 2, ένα ποδαράκι εδώ, 2 αλυσιδίτσες και το δεύτερο ποδαράκι εδώ. Για όλη την υπόλοιπη σειρά θα κάνουμε από ένα ποδαράκι πάνω στο κάθε ποδαράκι της προηγούμενης σειράς, και στο τέλος θα κάνουμε 2 κενά, είναι δηλαδή ίδια με την προηγούμενη σειρά. Κάνω λοιπόν από ένα ποδαράκι πάνω στο κάθε ποδαράκι της προηγούμενης σειράς, και μόλις τα τελειώσω τα ξαναλέμε. Ελπίζω να σας έχω φανεί χρήσιμη. Θα βρείτε γραπτές οδηγίες όπως σας είπα στο blog, θα κοιτάτε κάτω πάντα, κάτω στην περιγραφή του κάθε βίντεο θα υπάρχουν υπότιτλοι, θα βρείτε τα κεφάλαια κάτω πάντα στην περιγραφή του βίντεο. Σε περίπτωση που δεν βρείτε το βίντεο στα ελληνικά, κάτω στα διάφορα βίντεο θα βρείτε το αντίστοιχο βίντεο στα ελληνικά, γιατί κάνω πάντα στα ελληνικά ένα βίντεο, και θα βρείτε επίσης ολόκληρο το βίντεο αλλά και σε περισσότερα μέρη, ελπίζοντας έτσι να σας διευκολύνω περισσότερο. Αποφασίζετε εσείς αν θα το δείτε ολόκληρο και θα το σταματάτε, ή εάν αποφασίσετε να δείτε τα κομμάτια. Ελπίζω λοιπόν να σας έχω φανεί χρήσιμη και αυτή τη φορά. Ως την επόμενη φορά, να είστε πάντα καλά. Γεια σας.